Τσιγκρίσκι. Πέκχαρτ. Μπακασέτας, καταπληκτική πάσα. Βάργκα στον Ίδο Γαλανόπουλος, του πέρασε πίσω, ωραία πάσα, διώχνει ο Βενέτης. Πέκχαρτ μακριά το χώρο δράσης του. Για έκανε βάση στροφές μετά το 20 λεπτό. Ο Γκάλος ζυγίζει τη σέντρα, ο Πέκχαρτ 2-0. Ρεσιτάλ ευκαιριών, δικές. Είναι κυρίαρχος στο παιχνίδι η ομάδα του Χιμένεθ. 2-0. Ένα γκολ ανά τρεις τελικές. Απόψε βάζει 1-2 στο 30 πρωί. Νοσταλτικά, η μπάλα δεν έφτασε όμως επιθετικά σε αυτόν για να γίνει επιθετικός. Μπαίνει ο Βιέρα Λόγκ Ντουαλά από τη Γουινέα. Έχει δύο γκολ στο πρωτάθλημα. Μπακασέτας. Βάρκας έχει πίσω του τον Μπακάκι. Έκανε σέντρα για την κεφαλιά του Πέκχαρτ. 5-0 στο 70. Δεύτερο γκολ και ο Πέκχαρτ μετά τον Μπακασέτα. 9 στο πρωτάθλημα, 12 στη σεζόν. Δύο κεφαλιές στα δίχτυα. Βάργκας, Πέκχαρτ. Και γκολ. Λεπτό του Παναθηναϊκού στο πρώτο μέρος, το τετράλεπτο αντίστοιχο της ΑΕΚ στο δεύτερο. Κουλιμπαλί με πόδι πατημένο στον Γκάζι, έβγαλε τη σέντρα, περιμένει για την άμυνα ο Λαμπρόπουλος, με Κουλιμπαλί να έχει μείνει μπροστά από την προώθηση, υπάρχει κενό από εκεί. Αμέσως σημαδεύει η ΑΕΚ να παίξει. Μπακασέτας, Μάνταλος με απλό άκυγμα στην μπάλα, βγάζει δεξιά, δεύτερο δοκάρι, Πέκχαρτ! Ισοφαρίζει η ΑΕΚ! Οι δύο παίχτες που ήρθαν από τον πάγκο, οι αλλαγές του Χιμένεθ στο δεύτερο ημίχρονο, είναι αυτοί. Το ένα του Παναθηναϊκού και αυτό της ΑΕΚ, με οριακή εδώ τη φάση στην ευθεία του Μολέτο με τον Πέκχαρτ. Είχαν λίγο χρόνο, Βάργκας. Σέντρα ξανά, πολλοί κόσμος, ο Πέκχαρτ, η κεφαλιά, γκολ! Πάλι με κεφαλιά απειλή η ΑΕΚ και αυτή τη φορά σκοράρει στο 24 με το έκτο γκολ του Τσέχου στο πρωτάθλημα. Υπήρχαν πολλοί παίχτες της ΑΕΚ διαθέσιμοι για να πάρουν την κεφαλιά. Αυτός που τα καταφέρει είναι ο Πέκχαρτ και η ΑΕΚ παίρνει το προβάδισμα. Έχει να σκοράρει από το μάτς με τον Αστέρα Τρίπολης σε αυτό το γήπεδο από τις 22 του Γενάρη. Εδώ βλέπετε ο Λαμπρόπουλος είναι αυτός που είναι εκτεθειμένος, όχι ο Πέκχαρτ. Παίρνει την κεφαλιά και νικά τον Ξενοδόχοφ για το... Από την κόντρα ο Γιόχανσον. Μόνο ο Τίντακ είναι αριστερά, αφού και ο Ροντρίγκες έχει πάει στην πλευρά του Χριστοδουλόπουλου. Ανεβαίνει ο Τίντακ, έκανε σέντρα για την κεφαλιά. Πέκχαρτ 1-0! Καταπληκτικό γκολ με το κεφάλι ο Τσέχος στο 24. Πέμπτο στο πρωτάθλημα, είναι η λύση για την ΑΕΚ, η αλλαγή παιχνιδιού από την υπερφόρτωση δεξιά στον μοναδικό αριστερά Τίντακ. Η καλύτερη σέντρα στο παιχνίδι οδηγεί τον Πέκχαρτ σε ωραία κεφαλιά στα δίχτυα του Ντοναρούμα. Τρεις τελικές η ΑΕΚ στο πρώτο ημίχρονο, έχει την κατοχή, δεν έχει κλασική ευκαιρία. Εδώ η κεφαλιά του Πέκχαρτ, ωραία εκτέλεση στην ιδανική σέντρα του Τίντακ Βιλά. Πρόλαβε το Χαμντανί, έλεγα νωρίτερα ότι είναι είδηση που πήρε. Η σέντρα στην περιοχή, κεφαλιά του Πέκχαρτ. 1-0 η ΑΕΚ στο 36 από την σέντρα του Χριστοδουλόπουλου. Ένα ακόμη γκολ από τον Τόμας Πέκχαρτ, που λέγαμε και στο ξεκίνημα ότι σε ένα ακόμη παιχνίδι τον εμπιστεύεται για το βασικό σχήμα και δικαιώνει τον προπονητή του. Εδώ είναι η φίλη της ΑΕΚ που παίρνει προβάδισμα στην Τρίπολη. Απείλησε δύο λεπτά πριν, δεν βρήκε δίκτυα τότε, τώρα σκοράρει και βάζει μπροστά την ΑΕΚ στο 36. Πολύ ωραία σέντρα του Λάζαρου Χριστοδουλόπουλου, άστοχη έξοδος του Ντοναρούμα. Ο Πέκχαρτ δεν είχε κανένα πρόβλημα σε κενή εστία. Μένουμε και μια αλλαγή συντακτική από πλευράς Ελευθερόπουλου με την είσοδο του Καλτσά. Στανισάου Γεβιτσκόβη, νομίζω ο κορυφαίος παίκτης του Αστέρα στο παιχνίδι. Ο Γιόχανσον, ο Πέκχαρτ σε τέτα τέτ, 2-2. Απάντηση της ΑΕΚ στο 68 από το λάθος στην άμυνα του Αστέρα. Η ΑΕΚ με το δεύτερο γκολ του Πέκχαρτ στο μάτς
ισοφαρίζει. Τέταρτο φέτος ο Ντοναρούμα, μοιάζει να μην το πιστεύει. Και ο Πέκαρτ, μέχρι τώρα τουλάχιστον, είναι ο άνθρωπος του αγώνα, ο παίκτης του αγώνα. Ο Στανισάβλεβιτς εδώ καθυστερεί. Ο Γιώχανσον κλέβει, κάνει πολύ ωραία πάσα. Ο Πέκαρτ στην καρδιά της άμυνας, δεν αστοχεί. 2-2. Το αφήνουν χώρο για να κάνει σέντρα. Ο Γιώχανσον το σούτ, δύο κόντρες και τελεία στη φάση. Ο Περιστερίδης που τη χάνει και πέναλτι. Όχι, γκολ. Κανένα πέναλτι, 1-0. Το έβαλε ο Γκάλλο από το λάθος του Περιστερίδη στο 67. Περιστερίδης πάει με διπλή προσπάθεια να μαζέψει την μπάλα. Η ΑΕΚ προηγείται στο σούτ του Γιώχανσον που κοντράρει δύο φορές και ουσιαστικά αναγκάζει τον Περιστερίδη να κάνει λάθος. Εδώ πρώτη κόντρα στο Γαρουφαλιά, δεύτερη στο Μπέριο. Περιστερίδης μπλοκάρει, χάνει ο Γκάλλο και πάει ο Πέχαρτ για το δεύτερο. Παλαιό στη ΣΑΕΚ άνοιξε το σκόρ σε αυτό το γήπεδο, ήταν ο Αστέρας τον περασμένο Νοέμβρη. Νοέμβρη του 15, όχι τον περασμένο Νοέμβρη. Έκτοτε η ΑΕΚ έχει προηγηθεί συμπεριλαμβανομένου του απόψινού σε 16 παιχνίδια. Ενώ άλλα τρία έλεξαν χωρίς γκολ. Εδώ πέρασε η μπάλα ο Πέκχαρτ. 2-0 στο 50. Πρώτο γκολ του Τσέχου φέτος. Η ΑΕΚ έχει δημιουργία κατά κύριο λόγο από αριστερά. Από εκεί ξεκίνησε και η φάση του γκολ στο πρώτο ημίχρονο. Τώρα από δεξιά όμως. Και με τον Τόμας Πέκχαρτ αποδέκτη. Στο δεύτερο παιχνίδι του στη βασική ενδεκάδα φέτος. Σημειώνει το τέταρτο γκολ της καριέρας του με τη φανέλα της ΑΕΚ που έχει δύο τελικές από πλεονεκτικότατη θέση μέσα στην περιοχή με αμαρκάρες τους παίκτες. Πρώτα τον Γαλανόπουλο στο 48 και τώρα τον Πέκαρ στο 50. Στην πρώτη περίπτωση αντέδρασε εντυπωσιακά ο Μοσχονάς, αλλά τώρα από την πάσα του Γκάλλο η μπάλα πέρασε και ο Πέκαρ δεν είχε πρόβλημα. Εκεί δεν μπορούσε να κάνει τίποτα ο Μοσχονάς. 2-0. Ο Ζεζίνιο γυρίζει πίσω, ο Τόπι, ανεβαίνει ο Ντίντακ, ο Γιώχανσον. Σε αυτή τη στατική φάση και θα γυρίσει για τον Πρίφτη. Γιαννούτσος. Ψηλά για τον Πέκαρτ, ο οποίος πήρε την κεφαλιά για τον Πατίτο, έχει χώρο. Πατίτο δεν μπήκε με στην περιοχή, σταμάτησε την κούρσα. Ο Πέκαρτ από μακριά, ένα σουτ χαμηλά, καταπληκτικό γκολ από τον Τόμας Πέκαρτ. 1-0 προηγείται η ΑΕΚ στο 36 με έναν τρόπο που δεν το συνηθίζει ο σεντερφόρ της Ένωσης. Συνεργάστηκε με τον Πατίτο, πήρε την μπάλα έξω από την περιοχή, εκμεταλλεύτηκε το τερέν που γλιστράει. Ένα χαμηλό σουτ στη γωνία του Πρίφτη, εκτινάχθηκε, ήταν αδύνατο να αντιδράσει. Και εδώ σκόραρε ο Τόμας Πέκαρτ που δίνει το δικό του αγώνα για να κερδίσει και αυτός χρόνο συμμετοχής και την παραμονή του στην ΑΕΚ, την ωραία προσπάθεια του Πατίτου. Και πόσο ωραίο σουτ θα κάνει ο Πέκαρτ χαμηλά. Μπαλά να πήδει σε μένα, αλλά είχε περάσει από το χέρι του τερματοφύλακα της Αναγέννης Καρδίτσας. Πατίτου. Και να γίνει καρδίτσα με τον Πρίφτη κατά την αιστεία, τον Κισκαμπάνη και τον Μάικα στο κέντρο τη άμυνα, τον Δημόπουλο αριστερά, τον Καραγιάννη δεξιά. Ο Τσιλούλης αντί του Σμίλτου μπροστά από του δύο σεντερμπάκ με τον Πιτέλη και τον Φέτσι εσωτερικού χαφ. Διατά δεξιά, Μπλέντι αριστερά και Τζέκο στην κορυφή τη επίδεση. Την μπάλα στα δίχτυα. Πανηγυρίζει ο Πέκαρ από τη σέντρα του Ζόριτ το 47. Πανηγυρισμοί των οπαδών της ΑΕΚ στην Κερκίδα στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Από την κακή εκτέλεση αρχικά του κόρνερ από τον Πατίτο, ο Τόμας Πέκαρτ θα πετύχει το δεύτερο του γκολ στο παιχνίδι, το τρίτο του συνολικά στο κύπελο. Δείτε ξανά η σέντρα στο ύψος του πέναλτι, μπάλα πέρασε και με το μυρό θα τη στείλει στα δίχτυα ο Τσέχος. Εδώ ξανά
Αυτό πρώτα πέρασε από το Κισκαμπάνι η μπάλα. Και ο Μωράης χειροκροτεί. Είχε δουλέψει πάρα πολύ. Εντάξει, έχει ωφελήσει την ΑΕΚ. Έχει δώσει περισσότερο πλάτος στην επίθεσή της. Έχει βρει περισσότερους χώρους. Αυτό το 4-2-3-1 μοιάζει να λειτουργεί καλύτερα από το 4-4-2 απέναντι σε μια ομάδα την Κέρκυρα η οποία παίζει κλειστά πίσω και προσπαθεί να βγει στην κόντρα. Ίσως αυτό να έχει να κάνει και με τη διστακτικότητα του Δίας. Να βλέπουμε την υπέροχη προσπάθεια του Μάνταλ, ο οποίος θα μπει στην περιοχή, θα γυρίσει ευκαιρία για να σκοράρει και ο Πέκχαρντ θα το κάνει. Στο 80 η ΑΕΚ κάνει το 3-0 με τον Τόμας Πέκχαρντ να δίνει τη δική του απάντηση στις αποδοκιμασίες που άκουσε πρόσφατα. Στην είσοδό του στον αγωνιστικό χώρο και στο μάτς κόντρα στον Πανιόνιο και στο μάτς κόντρα στον Ηρακλή. Εδώ ξανά ο Τσέχος από την υπέροχη. Γίνεται στην πλάτη του Θεοφίλου, γυρίζει ο Αντωνίου να καλύψει, πάνω σε κάνει τη σέντρα που τελικά αποφέρει το πλάγιο από την παρέμβαση του Κορνέλιου Πουλχακ. Πρώτη φορά που βρήκε χώρο η ΑΕΚ από την πτέρυγα και ανατύχθηκε με τον Νοτίδε Κβιλά. Μάνταλος, ο Βάργκας γυρίζει ωραία, ο Πέκχαρντ. 1-0. Στο 12. Ωραία κίνηση του Βάργκας. Εδώ υποδέχεται την μπάλα. Ξέπλεξε με τους αμυντικούς, πλάσαρε ο Τόμας Πέκχαρντ και άνοιξε το σκορ. Εξαιρετική δουλειά για να φύγει από τον... Επιστρέψε λίγο ο Μπακασέτας, επί του παρόντος παίζει και ο Πανιόνιος με 10. Αφού δόθηκαν οι πρώτες βοήθειες στον πρώτο σκόρερ του στο πρωτάθλημα. Μπονανότε! Μάνταλος! Μπαρμπόσα! Η σέντρα του είναι καλή, 1-0. Στο 72 η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα με τον Πέκχαρντ να βρίσκει δίχτυα. Δεν πέρασαν δύο λεπτά από την αποβολή του Κορδέρο και η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα με τον Πέκχαρντ να βρίσκει δίχτυα. Αυτός είναι η αλλαγή που κάνει τη διαφορά μέχρι στιγμή στο μάτς. 1-0. Με πολύ ωραίο τρόπο ο Πέκχαρντ τελειώνει τη φάση. Πετυχαίνει το 1-0 για την Ένωση. Οικονόμου. Μπαρμπόσα. Ο Πέκχαρντ έφερε την μπάλα μπροστά και έχει χώρο για να απειλήσει για το 2-0. Στο 80 η ΑΕΚ διευρύνει το προβάδισμά της απέναντι στον Πανιόνιο. Έχοντας 10 παίκτες στο γήπεδο από το 70 πετυχαίνει 2 γκολ με τον Πέκχαρντ στο 72 και στο 80. Εδώ έφερε πολύ ωραία την μπάλα μπροστά με ένα κοντρόλ. Καθυστέρησε πάρα πολύ άμυνα του Πανιωνίου να τον μαρκάρει και εκείνος δεν αστόχησε. Δείτε εδώ, είναι μόνος ανάμεσα σε τρεις, αλλά έχει χώρο. Με ένα κοντρόλ φέρνει την μπάλα μπροστά. Στο δεύτερο απλώς οπλίζει για να πυροβολήσει για το... Παραπάνω μπελάδες για την άμυνά του. Ο Μάνταλος στη γωνία... Για το κόρνερ. 73 λεπτά συμπληρωμένα στο Καφτανζόγλιο. Ηρακλής ΑΕΚ 0-0. Κεφαλιά από το Λαπρόπουλο. Πέκχαρντ γκολ. 0-1 στο 74. Πρώτο γκολ του Πέκχαρντ με τη φανέλα της ΑΕΚ στην πρώτη του συμμετοχή στο αρχικό σχήμα. Τρίτη συνολικά. Η ΑΕΚ δεν είχε απειλήσει στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά στο 74... Αποστημένη μπάλα, ο Πέκχαρντ στο δεύτερο δοκάρι εκμεταλλεύεται το ύψος του και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Ντούσαν Περνής. Ξανά. Πρώτη κεφαλιά από τον Άρθο, η μπάλα χτύπησε σε σώμα ποδοσφαιριστή του Ηρακλή.
Στο Βέλιο έχει χτυπήσει. Πέρασε πάνω από την άμυνα και κατέληξε στο δεύτερο δοκάρι εκεί που ο Πέκχαρτ καιροφυλακτούσε.